Είναι η πρώτη που τρέχει. Yes. Αργήσαμε ήδη. Ήδη αργήσαμε. Η δεύτερη. Μαρία. Μαρία. Καλά τα πάει η Μαρία όμως, Όχι. Τώρα είναι η Μαρία. Δεν κάναν καλή εκκίνηση. Έλα Δήμητρα! Έλα! Έλα Δήμητρα! Μπράβο Δήμητρα! Έλα! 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 Μπορείς! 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 Είναι η πρώτη που τρέχει. Yes. Αργήσαμε ήδη. Ήδη αργήσαμε. Η δεύτερη. Μαρία. Μαρία. Καλά τα πάει η Μαρία όμως, Όχι. Τώρα είναι η Μαρία. Δεν κάναν καλή εκκίνηση.